Εισαγωγική παρατήρηση και κάποια σημεία. Η εισαγωγική παρατήρηση είναι ότι είναι προφανές ότι το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών με την εκτείναξη της αποχής σε ιστορικά ρεκόρ και εδώ και στην Ευρώπη, με την καταγραφή της δύναμης της ακροδεξιάς και με την καταγραφή μιας μαζικής απόσυρσης της εμπιστοσύνης απέναντι στα μεγάλα, στα κυβερνητικά κόμματα σε πολλές, αν όχι σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, διαμορφώνουμε μια νέα κατάσταση. Σε αυτή τη νέα κατάσταση, η σύνθεση των ομιλητών που έχουμε καλέσει εδώ από τη μεριά μας είναι τμήμα πρότασης. Θεωρούμε ότι το πολιτικό υποσύνολο που περιγράφουν αυτοί οι ομιλητές έχει ειδικές ευθύνες. Θα πρέπει να αναλάβει πρωτοβουλίες. Διότι μέσα σε αυτή την κατάσταση, εάν δεν οργανωθούν πράγματα με μια διμέτωπη αντιπαράθεση ταυτόχρονα και απέναντι στο σεκταρισμό και απέναντι στον πολιτικό διαλυτισμό, δεν βγαίνει πέρα η περίοδος που διαμορφώνει. Επίσης, τελειώνοντας την εισαγωγή, από τη δικιά μας τη μεριά υπάρχει η δέσμευση ότι θα εργαστούμε όσο μπορούμε και όσο πιο συστηματικά και επίμονα να υπάρξει συνέχεια στην πολιτική πράξη αυτού του υποσυνόλου που είπα προηγούμενο. Πρώτο μου σημείο. Είναι φανερό ότι το μείζον πολιτικό γεγονός που εκδηλώθηκε στις ευρωεκλογές ήταν η μαζική αποχή. Και εδώ και στην Ευρώπη. Εδώ ακούμπησε το 60%, σημαίνει 6 στους 10 ανθρώπους που βλέπουμε γύρω μας δεν πήγαν να ψηφίσουν. Όλες οι μετρήσεις λένε ότι πηγαίνοντας προς τα κάτω μέσα στην κοινωνία, τα ποσοστά αυτά γίνονται μεγαλύτερα. Η αποχή είναι μεγαλύτερη μέσα στους εργαζόμενους, μέσα στους ελαστικοποιημένους, μέσα στους φτωχούς. Και οι μετρήσεις στα exit poll, η μέτρο ανάλυση και ο Φαναράς είχε αυτό το στοιχείο, το οποίο είναι εντυπωσιακό. Ένα στους δύο που πήγαν να ψηφίσουν είναι μεγαλύτερος των 55 χρόνων. Το οποίο σημαίνει ότι στις παραγωγικές ηλικίες, στους ανθρώπους που πράγματι δουλεύουν δηλαδή για να διαμορφώνονται όλα τα πράγματα γύρω μας, η αποχή είναι εντυπωσιακή. Ανάλογη εικόνα υπάρχει και πανευρωπαϊκά. Ο μέσος όρος είναι μικρότερος, είναι 49%. Δηλαδή ένα στους δύο πήγαν να ψηφίσουν στο μέσο όρο. Αλλά ο μέσος όρος δεν λέει ακριβώς τις αλήθειες. Υπάρχουν χώρες, όσο πηγαίνουμε σε πιο φτωχές χώρες και όσο πάμε και στις χώρες της διεύρυνσης, που αυτό έχει μια σημασία, θα πω ένα σχόλιο παρακάτω, τα ποσοστά γίνονται στην Κροατία το 80% αποχή, μετατρέπει σε πλήρες θέατρο την εκλογική διαδικασία. Είναι φανερό, δεν έχει πια σημασία αυτή η διαδικασία. Κοίταγα τα στοιχεία που στείλανε οι σύντροφοι τον Κόμπας από την Ιταλία, οι οποίοι παρελθόντως είχαν τη γραμμή για αποχή. Καλούσαν οργανωμένα σε αποχή ως απάντηση στις ευρωεκλογές. Τυπικά στην Ιταλία η αποχή ήταν κοντά στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κοντά στο 50%. Στην εργατική τάξη και στον πρεκαριάτο ήταν 62%. Η παρατήρηση των Κόμπας ήταν ότι όσο πηγαίνεις πιο νότια στην Ιταλία, αυτό το ποσοστό εκτινάσεται. Στην Νάπολη ξεπέρασε το 65%. Και αντίστοιχα είχαν και αυτή την ίδια παρατήρηση με την νεολαία. Είναι αυτό το πράγμα ένας ριζοσπαστικός αντικοινοβουλευτισμός, όπως είχαμε μάθει άνθρωποι της δικής μου ηλικίας να κρίνουμε την αποχή, λέγοντας ότι είναι μια αντίδραση στο κοινοβουλευτικό παιχνίδι, σχεδόν επαναστατική. Δεν θα το πω με δικά μου λόγια, θα το πω με το τι λένε οι Κόμπας που είχαν τη γραμμή για την αποχή. Ότι σε όλη την προεκλογική περίοδο και την ημέρα των εκλογών δεν υπήρξε καμία δραστηριότητα που να πείθει ότι αυτή η μαζική αποχή είχε χαρακτηριστικά ριζοσπαστικού αντικοινοβουλευτισμού. Και το κλείσιμό τους είναι, σύντροφοι, δεν πρέπει να κάνει κανένας λάθος. Η στιγμή που διαμορφώνεται είναι δύσκολη, διότι στηρίζεται στην απόσυρση και στην απογοήτευση των εργατικών και λαϊκών μαζών. Έχοντας πει αυτό, θα κάνω δύο παρατηρήσεις πάνω σε αυτό. Ένα, η απόσυρση και η απογοήτευση έχει βαθιά πολιτικά χαρακτηριστικά, έχει περιεχόμενο. Πρώτον,
είναι μαζική απέχθεια απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και στις δύο βασικές υποσχέσεις έχει γίνει μια μεγάλη υποχώρηση. Η πρώτη βασική υπόσχεση ήταν ότι η ολοκλήρωση της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης θα φέρει μια σταθερή κοινοβουλευτική δημοκρατία. Αν θυμηθείτε, μιας και είμαστε και στα 50 χρόνια από τη μεταπολίτευση, το Ελλάς-Γαλλία συμμαχία και η προοπτική του Καραμαλή να μπούμε στην Ευρώπη ήταν για να εμπεδωθεί η δημοκρατία, για να μην αντιμετωπίζουμε πλέον κίνδυνο πραξικοπημάτων και φασισμών. 10-15 χρόνια μετά, εκατομμύρια άνθρωποι στην Ανατολική Ευρώπη ελπίζαν ότι η είσοδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα τους φέρει δημοκρατικά δικαιώματα και δημοκρατικές ελευθερίες. Αυτό έχει ξεφτύσει παντελώς στα μάτια των μαζών. Το δεύτερο όμως που έχει σημασία είναι ότι έχει ξεφτύσει και η υπόσχεση για ευημερία. Η άλλη θεμελιακή υπόσχεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν ότι με τη διαρκή ανάπτυξη θα διαχέεται ο πλούτος προς τα κάτω και θα υπάρξει ευημερία για όλους. Τα στοιχεία είναι εντυπωσιακά ακόμα και στις πιο πλούσιες χώρες. Είδα μία μέτρηση για τη Γερμανία. 5 χρόνια πριν, στις ευρωεκλογές του 19, στη Γερμανία το ποσοστό αισιοδοξίας, δηλαδή το ποσοστό των ανθρώπων που προβλέπανε, λέγανε έχουμε οικονομικές δυσκολίες, αλλά αυτές θα είναι προσωρινές, το μέλλον θα είναι καλύτερο, ήταν 51%. 5 χρόνια μετά ξέρετε πόσο είναι, 12%. Αυτό είναι μια μαζική κατανόηση ότι αυτή η υπόσχεση ήταν τσεβής και υπάρχει μια διόγκωση της απέχθειας η οποία πρέπει να εκφραστεί πολιτικά. Και αυτό δεν είναι εύκολο γιατί υπάρχουν και άλλες εκφράσεις πολιτικές αυτής της απέχθειας. Η δεύτερη πλευρά είναι η απέχθεια προς πολιτικές ηγεσίες, τις κυβερνητικές ηγεσίες. Είναι αναμφισβήτητο το πράγμα. Αυτή τη στιγμή οι δύο μεγάλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι σε ανοιχτή πολιτική κρίση. Ο Μεν Μακρόν το αντιμετωπίζει συγκεκριμένα, εκλογικά, υποχρεώθηκε να διαλύσει την Εθνοσυνέλευση και να προκηρύξει με χρόνο εξπρές, κάνοντας σέρβις τη Λεπέν στην πραγματικότητα, εκλογές στις 30 του μήνα και δεύτερο γύρο στις 7 Ιούλη, μέσα από τον οποίο θα προκύψει νέα κοινοβουλευτική πλειοψηφία στη Γαλλία. Στη δε Γερμανία δεν είναι το ερώτημα αν ο Σόλτς θα φτάσει σε αυτό, το ερώτημα είναι πότε ο Σόλτς θα φτάσει σε αυτό. Η πίεση είναι πάρα πολύ μεγάλη μετά τα αποτελέσματα. Εδώ χρειάζεται και μια αντίστροφη παρατήρηση. Η απόσυρση και η απογοήτευση δεν είναι πάγιο φαινόμενο. Συντρόφισσες και σύντροφοι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ο κόσμος αποσύρεται και απογοητεύεται επειδή δεν βλέπει φως. Σε κάθε παράδειγμα που έχουμε όπου βλέπει φως αποτελεσματικότητας υπάρχει μια ευνηδιαστική είσοδος που δημιουργεί νέα δεδομένα. Αυτό ισχύει και στο κινηματικό πεδίο. Δεν πρέπει να ξεχάσει κανένας ότι στον χρόνο που προηγήθηκε είχαμε μια καινούργια εκδήλωση εργατικής μαχητικότητας σε πολλές χώρες της Ευρώπης, ακόμα και σε χώρες που τα εκλογικά αποτελέσματα είναι άθλια, υπήρξε αναβίωση του εργατικού μιλιταντισμού το προηγούμενο διάστημα. Αλλά και στο πολιτικό πεδίο. Και το παράδειγμα εδώ, θα έρθω παρακάτω πιο αναλυτικά, είναι η Γαλλία του Μακρόν, που εκεί που πήγε να το κάνει ζυγημένο, στοιχημένο και να οργανώσει μια καινούργια συγκατοίκηση, ξαφνικά με το που βλέπει ο κόσμος ένα φως, ούτε Μακρόν ούτε Λεπέν, μια δυνατότητα να εκφράσει πολιτικά το ούτε Μακρόν ούτε Λεπέν, μπαίνει και οι δημοσκοπήσεις προειδοποιούν για μια περιπέτεια που κρατάνε την αναπνοή τους για το τι θα γίνει στη Γαλλία. Τελειώνοντας με τα ζητήματα της αποχής και πώς πρέπει να στέκεται κανένας μαζί τους, να πάω στα πολιτικά αποτελέσματα σε σχέση με τα κόμματα εδώ. Κάθε ποσοστό που θα πω από εδώ και κάτω θα πρέπει κανένας να το ανάγει στην πραγματικότητα. Τα ποσοστά των κομμάτων δεν είναι ποσοστά επί του πληθυσμού. Είναι ποσοστά επί των ψηφισάντων. Και αυτά οδηγούν σε νούμερα απελπιστικά μικρά, αν κάνει κάποιος την αναγωγή.
κοντεύουμε να φτάσουμε στο ότι τα μεγάλα κόμματα παίρνουν σε ψήφους λιγότερο από το τι κατέβαζε ο Παπανδρέου και ο Καραμαλής στις προεκλογικές συγκεντρώσεις στην εποχή του ισχυρού του κομματισμού. Πολύ εύκολα προσπεράστηκε ότι στην προεκλογική περίοδο κανένας δεν τόλμησε να κάνει προεκλογική συγκέντρωση. Και όπου γινόντουσαν τοπικές, ήταν αραία-αραία να φαινόμαστε καμιά 40 αραία. Άρα το πρώτο είναι ο Μητσοτάκης. Πρόκειται για την πρώτη σαφή πολιτική ήττα του Μητσοτάκη μετά τη γρατζουνιά που έπαθε στο δεύτερο γύρο των δημοτικών εκλογών. Δεν είναι το τυπικό ότι το 25% είναι μικρότερο του 33% που έβαλε στόχο και αυτό όλο είναι μικρότερο του 41% που είχε πάρει ένα χρόνο πριν. Το σκληρό στοιχείο είναι ότι μέσα σε ένα χρόνο η Νέα Δημοκρατία έχασε πάνω από 1 εκατομμύριο ψηφοφόρους. Αυτό είναι το σκληρό στοιχείο. Προσπαθήσανε να αμυνθούν σε αυτό και να το αρνηθούν παίζοντας με τις συγκρίσεις, αλλά αυτή η απόπειρα κράτησε λιγότερο από ένα 24ωρο. Ο Μητσοτάκης υποχρεώθηκε να κάνει τη δήλωση το 41% δεν υπάρχει πια και να πάει στον ανασχηματισμό. Έχω παρακολουθήσει πολλούς ανασχηματισμούς. Είναι ίσως ο πιο τζούφιος που έχω δει. Γιατί δεν πρόκειται να γίνει καμία πολιτική στροφή. Ο Μητσοτάκης θα συνεχίσει τη σκληρή νεοφιλελεύθερη πολιτική που έχει αρχίσει. Δεν κοροϊδεύει όταν λέει σταθερότητα στην επιβολή των αντιμεταρρυθμίσεων. Αυτό θα κάνει το επόμενο διάστημα. Και άρα ο ανασχηματισμός ήταν για να γλυκάνει το χάπι που προέκυψε για τη Νέα Δημοκρατία από τις ευρωεκλογές. Περιείχε σκέτα δημαγωγικές κινήσεις, όπως τους δύο τράγους που θυσίασε για να κοροϊδέψει τον κόσμο για την ατρίβεια και για το αγροτικό, αναφέρομαι στο Σκόρια και τον Αβγενάκη. Είχε μία που είναι η εισαγωγή στο ότι σκοπεύει να ψαρέψει τα θολά νερά των ακροατηρίων της ακροδεξιάς, η αλλαγή του Κερίδη με τον Παναγιωτόπουλο στο Υπουργείο Μετανάστευσης, ουσιαστικά στέλνει το μήνυμα της πολεμικής αντιμετώπισης των προσφύγων και των μεταναστών. Και δεν είναι τυχαίο ότι στις μέρες που ακολουθήσανε βγαίνει το BBC και λέει «Δολοφονείται κόσμο στο Αιγαίο». Το λέει το BBC, δεν το λέει κάποια αριστερή εφημερίδα. Και σφυρά να κλέφτηκαν οι πάντες. Και η Κεραμέως στο Υπουργείο Εργασίας, αυτή η μετάθεση δεν έχει καμία σχέση με τις μπούφες που γραφήκανε στον τύπο περί τιμωρίας της Κεραμέως για το σκάνδαλο με τα email κτλ. Είναι μια σκληρή μετάθεση, γιατί στο Υπουργείο Εργασίας θα φάει μίγα σίδερο και το κουνούπια τσάρι. Η τελευταία δήλωση του Γεωργιάδη πριν πήγε στο Υπουργείο Εργασίας ήταν ότι το παρόν επίπεδο των συντάξεων μπορούμε να το εγγυηθούμε μέχρι το 27. Από το 27 μέχρι το 30 θα χρειαστεί μια νέα μεγάλη αντιμεταρρύθμιση στο ασφαλιστικό, η οποία περιλαμβάνει ιδέες και εισηγήσεις από τη μεριά του Τσακλόγλου που λένε όριο ηλικίας συνταξιοδότησης το 73, μείωση του πραγματικού επίπεδου των συντάξεων συμπεριλαμβανομένων των καταβαλωμένων, των νέων συντάξεων, κατά 30%. Αυτά ο Τσακλόγλου, παλιός σοσιαλδημοκράτης και εξυγχρονιστής, μπορεί να τα λέει έτσι ξετσίποτα, αλλά δεν μπορεί να τα οργανώσει. Την οργάνωση αυτών των πραγμάτων θα αναλάβει η Μουτζαχεντίν, γνωρίσαμε από τα προηγούμενα, η Κεραμέως, η οποία πηγαίνει στο Υπουργείο με αυτή την κατεύθυνση και όχι με ψαλιδισμένα τα φτερά. Αυτό είναι μια προειδοποίηση. Η πορεία του Μητσοτάκη από τώρα μέχρι τις εκλογές το 27, που λέει ότι θα τις κάνει το 27, θα δούμε, δεν θα είναι ούτε ομαλή, ούτε άνετη. Έχει ανοίξει ένα ερώτημα από το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Εάν η εκλογική δυναμική της Νέας Δημοκρατίας παγιωθεί στα επίπεδα που έδειξαν οι ευρωεκλογές, τότε οι καθεστωτικές δυνάμεις έχουν ένα σοβαρό πρόβλημα. Δεν σχηματίζεται η κυβέρνηση. Διότι με τη σημερινή πολιτική ηγεσία των κομμάτων δεν έχει γίνει καμία προετοιμασία για συμμαχικές κυβερνήσεις που θα μπορούσαν να απαντάνε σε αυτό το ζήτημα. Και η καταγραφή αυτού του γεγονότος, έστω και προειδοποιητικά, έστω και προδρομικά από τις ευρωεκλογές, ανοίγει με ένα περίεργο τρόπο ζήτημα ηγεσίας της Νέας Δημοκρατίας. Όποιος διαβάζει προσεκτικά τον τύπο θα δει ότι είναι η πρώτη φορά που ανοίγει μια συζήτηση
για τη μετά το Μητσοτάκη περίοδο της δεξιάς. Προνομικά, ο Μητσοτάκης αυτή τη στιγμή δεν έχει πρόβλημα να σταθεί στην καρέκλα του και αυτό οφείλεται στο ότι όλοι οι άλλοι είναι σε χειρότερα χάλια. Άρα, δεύτερο σημείο, ήταν μια ήττα του Κασελάκη. Και σημαντική. Έφαγε ένα δημοσκοπικό κουσάρισμα. Αν γυρίσετε μια εβδομάδα, 10 μέρες πριν τις ευρωεκλογές, θα δείτε μια αισιοδοξία το 17, το 18 στη τσέπη, πιθανόν το 20, θα γράφει μπροστά 2 και άλλα τέτοια. Εγώ δεν λέω το 14,9, το οποίο είναι μικρότερο από το 17. Λέω το ότι έχασε 330.000 ψήφους σε σχέση με το αποτέλεσμα κατάρρευσης του ΣΥΡΙΖΑ ένα χρόνο πριν, που οδήγησε στην υποχρεωτική παρέτηση του Τσίπρα και στην κρίση διάσπασης του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι διάψευση δύο πραγμάτων. Το ένα είναι τα υπερφύαλα με τα μοντέρνα, ότι με το TikTok και με τη μεταπολιτική και με τις μαγιές τις νέες τις Αμερικανιές μπορείς να αναπληρώνεις τις απώλειες και να στηρίζεις σε νέα ακροατήρια. Ναι, σε κάποιο βαθμό. Δεν μπορούν όμως αυτές οι τεχνικές να αναπληρώσουν τις απώλειες που έχει ένα κόμμα που έκτισε σχέση με τον κόσμο στη βάση αριστερής υπόσχεσης και έχει εξελιχθεί έτσι όπως έχει εξελιχθεί. Και από αυτή την άποψη, ο ΣΥΡΙΖΑ του Κασελάκη είναι σε κατηφόρα στην οποία δεν διαφαίνεται σημείο ελέγχου. Δεν υπάρχει χειρόφρενο. Το δεύτερο είναι ότι αυτό το ποσοστό και αυτές οι αριθμητικές απώλειες κλείνουν για όποιον έχει στοιχειώδη σοβαρότητα κάθε συζήτηση περί προοπτικής αυτόνομης. Η υπόσχεση του Κασελάκη, ακόμα για τα τωρινά μετά τις εκλογές, ο λαός όρισε εμένα για να αντιμετωπίσω τον Μητσοτάκη. Πού πας ρε Καραμήτρο. Δεν έχει επαφή με την πολιτική πραγματικότητα αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό, μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, η συζήτηση για την ηγεσία, που στην πραγματικότητα έχει ανοίξει, είναι τελείως δεμένη, είναι διαπλεκόμενη συζήτηση, με τη συζήτηση για την ανασύνθεση της κεντροαριστεράς, μαζί με το ΠΑΣΟΚ. Ο καταλληλότερος για αυτή τη δουλειά θα πρέπει να αναλάβει. Και έτσι ακουστήκανε όλες οι φωνές από όλες τις πλευρές, από τον Νίκο τον Παπά μέχρι τον Κοτσακά και τα γύρω-γύρω από την επανανεργοποίηση του Τσίπρα. Σημείο τέταρτο, αποτυχία του Ανδρουλάκη. Στους όμως είπα ήττα, εδώ είμαι πιο προσεκτικός. Παρόλο που στο ΠΑΣΟΚ άνοιξε πιο γρήγορα και πιο ευθέως ζήτημα. Το ΠΑΣΟΚ πήγε κάτω από το εφικτό. Αντιμετωπίζοντας μια Νέα Δημοκρατία που έχανε μαζικά ψήφους και αντιμετωπίζοντας ένα ΣΥΡΙΖΑ που έχει μια ανεκδίγητη πολιτική ηγεσία, ήταν εφικτός ο στόχος της δεύτερης θέσης, τον οποίο δεν πέτυχε. Παρ' όλα αυτά πήγε καλύτερα από τους άλλους. Είχε λιγότερες απώλειες, μείωσε την απόσταση με το ΣΥΡΙΖΑ σε σημείο βολής, δύο μονάδες, και είναι πραγματικό ότι σε πολλούς νομούς, 20 αν θυμάμαι καλά, το ΠΑΣΟΚ είναι δεύτερο κόμμα. Αυτό συνήθως είναι βάση εκλογικής ανασύνταξης. Θυμηθείτε και τις δημοτικές. Παρ' όλα αυτά, είναι ολοφάνερα κατώτερο του εφικτού. Και γι' αυτό άνοιξε το ζήτημα της ηγεσίας και γι' αυτό και στο ΠΑΣΟ το ζήτημα της ηγεσίας διαπλέκεται επίσης με το ζήτημα της κεντροαριστερής ανασύνθεσης. Αυτό το πράγμα ότι και στα δύο βασικά κόμματα της αντιπολίτευσης που αυτοπροσδιορίζονταν ως κυβερνητικά έχει ανοίξει μια συζήτηση ότι ο καθένας μόνος του δεν μπορεί και πρέπει να βρούμε έναν τρόπο ανασύνθεσης είναι η καλύτερη ομολογία της κρίσης στην οποία βρίσκεται και ο ΣΥΡΙΖΑ και της αδυναμίας που βρίσκεται το ΠΑΣΟΚ. Έχουμε δηλαδή ένα εντυπωσιακό παράδειγμα εξασθένισης και των δύο πόλων του προοδευτισμού σε εισαγωγικά. Που διεκδικεί το προοδευτικό στον Αλβούρ. Επόμενο σημείο μου, η ενίσχυση της ακροδεξιάς. Αν αθροίσει κανένας το ποσοστό των υπερεθνικιστών της ελληνικής λύσης, των ούλτρα θρησκευάμενων της Νίκης, των μοντέρνων ρατσιστών της Λατινοπούλου και του πολύ επικίνδυνου κόμματος, το οποίο κατά την προσωπική μου γνώμη ευτυχώς δεν πήγε καλά,
εννοώ το κόμμα του Ενθιετζόγλου, προκύπτει ένα άθροισμα γύρω στο 20%. Έτσι είναι εντυπωσιακό. Δύο παρατηρήσεις. Κατά τη γνώμη μου, δεν χρειάζεται καμία υποβάθμιση του κινδύνου, χρειάζεται προσοχή, αλλά δεν χρειάζεται κανένας πανικός. Πρώτον, το ποσοστό της ακροδεξιάς αν αναχθεί στην πραγματικότητα του πληθυσμού είναι κάτι μεταξύ 7 και 8%. Δεν είναι πρωτοφανές στην Ελλάδα. Την εποχή της δεκαετίας του 70 και του 80, το άθροισμα των φιλοβασιλικών και φιλοκουτικών δυνάμεων ήταν μεγαλύτερο του 8%. Εκφραζόταν μέσα στη Νέα Δημοκρατία όμως. Στις αρχές του 21ου, το άθροισμα της ανερχόμενης Χρυσής Αυγής και του ζωντανού ακόμα λαός υπό την ηγεσία του Καρατζαφέρη ήταν μεγαλύτερο του 8%. Δεύτερη παρατήρηση, συγκρίνεται τις ηγεσίες. Οι ηγεσίες αυτού του σημερινού φάσματος της ακροδεξιάς είναι σούργελα κυριολεκτικά μπροστά στο συμπαγή ναζιστικό πυρήνα που είχε φτιάξει ο Μιχαλολιάκος ως επικεφαλής της Χρυσής Αυγής και στον πολύ έμπειρο δημαγωγό που ήταν ο Καρατζαφέρης την εποχή που ανέβαινε το λαός. Επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει, δεν τα λέω αυτά παρηγορητικά, δεν υπάρχει κανένα περιθώριο υποτίμησης αυτού του κινδύνου. Γιατί οι ακροδεξιές ιδέες και πρακτικές που έχουν συσσωρευτεί μέσα στην ελληνική αλλά και στις ευρωπαϊκές κοινωνίες είναι πολύ επικίνδυνες. Έχει πέσει ένα λίπασμα το οποίο μπορεί να βγάλει πολύ άγρια άνθη. Ένας αναλυτής στο The Press Project έκανε την εξής απλή σύγκριση. Στις ευρωεκλογές του 19, οι φράχτες που υπήρχαν στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν άθροισμα 200 χιλιόμετρων. Σήμερα είναι 3.000 χιλιόμετρα. Μέσα σε μια πενταετία. Αυτά είναι πρακτικές. Αυτά γύρω από τους φράχτες υπάρχουν οι συνοριοφύλακες, οι κάμερες, αυτά και συμβαίνουν πράγματα σε σχέση με τη μετανάστευση και τους πρόσφυγες. Σαν αυτά που αποκάλυψε εδώ το PC. Αυτά είναι και από αυτή την άποψη. Όχι υποτίμηση, όχι πανικός και κατά τη γνώμη μας έμφαση στην πάλη ενάντια στον κυβερνητικό, θεσμικό, κρατικό ρατσισμό, εθνικισμό και σεξισμό που είναι το κέντρο, αυτή η τριάδα είναι το κέντρο αυτού του λιπάσματος που πέφτει στην κοινωνία. Επόμενο μου σημείο τρέχοντας, η άνοδος της ακροδεξιάς υπήρξε διεθνές φαινόμενο. Οι πραγματικοί νικητές των ευρωεκλογών είναι η ακροδεξιά. Είναι κατά τη γνώμη μου ένα τελικό παράδειγμα της κρίσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλο το οικοδόμημα είναι φτιαγμένο πάνω σε άλλο μοντέλο. Έχει μεγάλες δυνατότητες υποδοχής και αφομοίωσης, παράδειγμα η Μελώνη. Αλλά έχει και τριγμούς. Παράδειγμα η Λεπέν και η Γαλλία. Χειρότερο παράδειγμα η ΑΕΚΤΕ στη Γερμανία. Όπως είπα και νωρίτερα, στη Γερμανία και στη Γαλλία έχουμε άμεση βήθηση σε κυβερνητική πολιτική κρίση. Αυτότητα ενός πολύ σημαντικού rebound στη Γαλλία, αναγκαστικά θα πω και πράγματα για το τι συμβαίνει στη Γαλλία αυτή τη στιγμή. Τα κόμματα στην πολιτική γλώσσα της Γαλλίας, στην αριστερά, συμπεριλαμβάνεται και το Σοσιαλιστικό Κόμμα. Είναι μια παράδοση από την δεκαετία του 30. Στα αριστερά κόμματα, με τις παλιές διαμάχες περί λαϊκού μετόπου της δεκαετίας του 30, θα καταλήξει να κυνηγάει αδιανά κάμψα. Η δεκαετία του 30 ήταν μια δεκαετία τελείως διαφορετική. Ήταν μια δεκαετία πολέμων και επαναστάσεων. Στο κέντρο της δεκαετίας υπάρχει η Ισπανία και η απόσταση αυτής της δεκαετίας από την Οκτωβριανή είναι μικρότερη από την απόσταση που έχουμε εμείς σήμερα από τη Γένοβα και τη Φλωρεντία, για να έχετε μέτρο σύγκρισης. Πιο κοντά στο λαϊκό μέτωπο του 30 ήταν η Οκτωβριανή, από όσο είναι σήμερα σε εμάς εδώ η Γένοβα και η Φλωρεντία. Άρα, επίσης τα κόμματα που παίξανε ρόλο στην εποχή του λαϊκού μετώπου δεν έχουν καμία σχέση, μα καμία, με τα σημερινά ομότιτλα. Ήτανε πολύ πιο κόμματα και πολύ πιο εργατικά κόμματα από ό,τι είναι τα σημερινά. Και άρα δεν παίρνει καμία σύγκριση, κανένα παραλληλισμό κτλ. Θα πω μια ενδιαφέρουσα κατά την γνώμη μου αντιστροφή. Παρόλο που είχα τις διαφορές με τη δεκαετία του 30, υπήρξαν ορισμένες επιβιώσεις
της παράδοσης του λαϊκομετωπισμού στη σύγχρονη πολιτική ζωή στη Γαλλία. Ποια ήταν αυτή η επιβίωση? Ότι για να αντιμετωπίσεις τους φασίστες είναι υποχρεωτικό να συνεργαστείς με τις αστικές δημοκρατικές δυνάμεις, το κέντρο, ακόμα και την απεκτή δεξιά. Μεγάλο τμήμα της αριστεράς στη Γαλλία, συμπεριλαμβανομένης της αντικαπιταλιστικής αριστεράς, ψήφισε Σιράκ για να μην βγει το εθνικό μέτωπο ή μετά ψήφισε Μακρόν για να μην βγει η Λεπέν. Αυτή η παράδοση έχει πεθάνει. Διότι αυτοί που ονομάζονται σήμερα νέο λαϊκό μέτωπο καλούν σε μια πολιτική μάχη με νύχια και με δόντια ενάντια στη Λεπέν και ενάντια στο Μακρόν. Και τα δύο έτσι. Άρα είναι ένα καινούριο πολιτικό κάλεσμα. Σε αυτό το πολιτικό κάλεσμα υπήρξε μια, να μην πω εντυπωσιακή, ενδιαφέρουσα ανταπόκριση. Τα συνδικάτα. Από τη ΣΕΖΕΤΕ μέχρι τα πιο δικά μας, ΣΟΥΤ, ΣΟΛΙΝΤΕΡ και τέτοια. Μαζευτήκανε και υπαγορεύσαν ένα πρόγραμμα, το οποίο λέει άμεση ανατροπή του νόμου για τις συντάξεις. Άμεσο σταμάτημα του νόμου που ετοίμαζε τώρα ο Μακρόν, περιορισμού των συνδικάτων και περιορισμού της επιδότησης των ανέργων. Κατώτερος μισθός 1.600 ευρώ καθαρά, σύνδεση του μισθού με τον πληθωρισμό, μαζικές επενδύσεις στην υγεία και στην περίθαλψη, επιδότηση των ανέργων. Αυτό είχε τέτοιο κύρος και τέτοια πίεση από τις υπογραφές που έφερνα από κάτω και από τον ενθουσιασμό που προκαλούσε καθώς κυκλοφορούσε, που υποχρεωθήκανε κόμματα σαν το Σοσιαλιστικό Κόμμα, που δεν έχει καμία σχέση με αυτές τις διεκδικήσεις. Παρεπτόντως, πολλές από αυτές τις διεκδικήσεις τις συντρίψανε οι κυβερνήσεις του Σοσιαλιστικού Κόμματος πριν από Μακρόν, να το υιοθετήσουν έστω στα λόγια και να το βάλουν μπροστά στην εκλογική αντιπαράθεση. Αυτό λειτουργήσε ως κράχτης, να το πω έτσι όπως μου έρχεται τώρα, δεν υποτιμητικό είναι, δεν θέλω να το πω υποτιμητικά, για κάθε πικραμένο. Γύρω από τα συνδικάτα έχουν μαζευτεί αυτή τη στιγμή κοινωνικές οργανώσεις πάσης φύσεως. Οι μητέρες από τα προάστια, οι αγρότες που παλεύουν ενάντια στις υπερδεξαμενές νερού, θεωρώντας σωστά ότι αυτό είναι το πρώτο βήμα για την ιδιωτικοποίηση. Οικολόγοι, όλο το φάσμα που μπορείτε να φανταστείτε από τη Γαλλία. Με πολύ κομβική όμως την παρουσία των αντιρατσιστικών μεταναστευτικών οργανώσεων, τα προάστια. Πολύ φανερό, πολύ ορατό. Το αποτέλεσμα αυτής της ιστορίας είναι σε δύο επίπεδα. Ένα, το ΕΝΤΕΑ, μια ιστορική οργάνωση της άκρας αριστεράς στη Γαλλία. Αυτό που έχει απομείνει ως ΕΝΤΕΑ είναι οι άνθρωποι που αναφέρονται στην παράδοση της Λίγκας. Ανακοίνωσε την προσφόρησή του στο μέτωπο και με υποψηφιότητα του Κουτού στην περιοχή του, στο Μπορντό νομίζω. Αλλά το πιο ενδιαφέρον δεν είναι αυτό. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι οι πρώτες δημοσκοπήσεις που βγήκανε την επομένη της δημοσιοποίησης του μετώπου, πριν προλάβει να γίνει οτιδήποτε, γιατί γίνανε πράγματα. Το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, η αστυνομία υπολογίζει γύρω στις 650.000 τους διαδηλωτές ενάντια στη Λεπέν στη Γαλλία. Οι δημοσκοπήσεις λοιπόν λένε, πρώτη η Λεπέν με 31%, δεύτερο το μέτωπο με 28%, δηλαδή σε απόσταση πεζούμενη θεωρητικά, τρίτος ο Μακρόν στην περιοχή 15-17, δηλαδή αρκετά πίσω, και η ρεπουμπλικανική δεξιά, η οποία είναι το παλιό κόμμα του Ντεγκόλ. Αυτό είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα τι έχει αλλάξει στην Ευρώπη. Το κόμμα του Ντεγκόλ που πάταγε κάτω και έπαιζε ο τόπος, αυτή τη στιγμή τα γκάλοπ του δίνουν 5-7 και ο επικεφαλής διαγράφηκε από την πλειοψηφία του οργάνου γιατί δήλωσε ότι θα συμμαχίσουμε με τη Λεπέν. Η πραγματικότητα της ταξικής πάλι στη Γαλλία, τα πράγματα που έχουν γίνει ως τα τώρα, δεν προειδοποιούν για την πιθανότητα μιας νίκης της αριστεράς σε εκλογές που έχει. Δεν είναι το ρεαλιστικό σενάριο για να προβλέψει κανένας. Παρόλα αυτά, αυτά που γίνονται και αυτά που θα γίνουν μέχρι το τέλος και η δύναμη που συγκεντρώνουν γύρω τους, είναι η καλύτερη συγκέντρωση δύναμης για να αντιμετωπίσουν αυτό που έρχεται.
Γιατί αυτό που έρχεται είναι μια περίοδος συγκατοίκησης του Μακρόν στην Προεδρία και της Λεπέν ως πλειοψηφία στην Εθνική Συνέλευση. Αυτοί που σήμερα διαδηλώνουν ούτε Μακρόν ούτε Λεπέν θα χρειαστεί να αντιμετωπίσουν σε ένα μήνα και το Μακρόν και τη Λεπέν μαζί. Και άρα είναι ελπιδοφόρα πράγματα το ότι μπαίνει κόσμος και νομίζω ότι αυτό είναι μια επιβεβαίωση ότι μέσα σε αυτές τις συνθήκες της αποχής και της αστάθειας των μεγάλων κομμάτων η αλλαγή στις διαθέσεις του κόσμου μπορεί να είναι πάρα πολύ γρήγορα. Επιστρέφοντας εδώ, υπάρχει ένα ακόμα στοιχείο που διαφοροποιεί σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη και είναι η ανθεκτικότητα της οργανωμένης πολιτικής αριστεράς. Διαβάζοντας τα αποτελέσματα σε διάφορες χώρες του πιάνει κανένας μελαγχολία. Δηλαδή, δεν βρίσκει σε πολλές περιοχές, σημαντικές περιοχές. Πρώτο, το ΚΚΕ. Αύξηση των ποσοστών μέσα στην αποχή, παρά τη στασιμότητα και για να είμαι ακριβής, τη μικρή απώλεια, μικρή μείωση σε ψήφους. Σύντροφοι, από εμάς και από τον ομιλόντα, οι διαφορές και οι διαφωνίες με το ΚΚΕ είναι δεδομένες, δεν είναι όμως αυτό το θέμα της συζήτησης στο παρόν σημείο. Κατά τη γνώμη μου, το ενδιαφέρον ερώτημα είναι πώς λειτουργεί μέσα στη συγκυρία η δύναμη την οποία κράτησε το ΚΚΕ. Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα δεν είναι πάγια. Έχει λειτουργήσει με τον πιο διαφορετικό τρόπο. Στην περίοδο της μεταπολίτευσης λειτουργήσε ως λιπαντικό για τη σταθεροποίηση του καραμαλιού. Στην περίοδο 11-15 λειτουργήσε ως μια δύναμη που πέταγε την μπάλα στην εξέδρα, άρα επίσης ως λιπαντικό, μιας να μην εκτραχυλιστεί η κατάσταση. Νομίζω ότι σήμερα η διατήρηση των δυνάμεων αυτών λειτουργεί ως μια απειλητική υπενθύμηση στους από πάνω ότι υπάρχει πιθανότητα εργατικής δράσης. Και μαζί με μια άλλη δύναμη που υπάρχει και που θα αναφερθώ στη συνέχεια πέρα από το ΚΚΕ, έχει και μια λειτουργία το να μπαίνουν όρια. Θυμηθείτε, συντρόφισσες και συντρόφοι, το ελληνικό κράτος έχει τις στενότερες σχέσεις με το κράτος του Ισραήλ από οποιοδήποτε άλλο κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα βρίσκεται σε άξονα στρατιωτικό με το Ισραήλ. Γιατί δεν έχει γίνει εφικτό εδώ να ποινικοποιηθεί η αλληλεγγύη στην Παλαιστίνη? Και η απάντηση είναι η δύναμη της αριστεράς. Φεύγω από το ΚΚΕ. Όλοι μας, και καλά κάνουμε, όταν αντιμετωπίζουμε την ακροδεξιά, λέμε ένα άθροισμα ακροδεξιάς 20%. Μέσα σε αυτό υπάρχουν δωδεκαθεριστές και ορθόδοξοι χριστιανοί, ναζίδες και μεταμοντέρνοι ρατσιστές. Οι διαφορές μεταξύ τους είναι μεγάλες. Δείτε το χώρο της αριστεράς όπως θα μπορούσε να τον δει ένας από αυτούς. Από το ΚΚΕ μέχρι τη ζωή, σ' αυτούς όλοι φαίνονται μπολσεβίκοι. Υπάρχει ένα άθροισμα πέρα από το ΚΚΕ, το οποίο δείχνει ένα κόσμο που μπορεί να στηρίξει πράγματα και ο οποίος υπονομεύεται από τις πολιτικές και ιδεολογικές κατευθύνσεις των ηγεσιών. Και εδώ τα νέα δεν ήταν καθόλου καλά και αυτό θα πρέπει να το πάρουμε υπόψη και στη συνέχεια της τακτικής μας. Είναι αριστερά. Είναι φανερό ότι απέτυχε πολιτικά και η αποτυχία ουσιαστικά αναδεικνύει ένα πράγμα. Δεν υπάρχει πολιτικός χώρος που να λέει ότι είμαι σε κριτική απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ του Κασελάκη και ταυτόχρονα υπερασπίζομαι το κυβερνητικό έργο του Τσίπρα. Αυτός ο χώρος δεν υπάρχει πολιτικά. Οι άνθρωποι που βρεθήκαν στη Νέα Αριστερά είναι σε ένα σταυροδρόμι. Ή θα μπουν στη σακούλα του ΣΥΡΙΖΑ ΠΑΣΟΚ ή θα πρέπει να κάνουν μεγάλες και επώδυνες ανατροπές και αλλαγές πορείας. Δικό τους καθήκον και δικό τους θέμα. Το ΜΕΡΑ25 απέτυχε ξανά στο όριο εκλογιμότητας. Νομίζω ότι η ερμηνεία είναι σαφής. Οι αμφισημίες σε κρίσιμα πολιτικά θέματα και ειδικά οι αμφισημίες απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και οι νεωτερισμοί στην ανάλυση, που είναι πάλι αμφισημίες,
λένε πολλά, εννοούν πολλά και στην πραγματικότητα δεν λένε τίποτα. Όχι συντρόφοι, δεν έχουμε τεχνοβιογραφία. Καπιταλισμό έχουμε. Και αυτό έχει κόστος, αυτή η διαφορά. Αυτά στοιχίζουν. Και πρέπει να το πάρουμε απόφαση ότι στοιχίζουν. Στο επόμενο διάστημα, για τρία χρόνια, στο επόμενο διάστημα, εν πάση περιπτώσει, δεν έχουμε εκλογική αναμέτρηση. Για να μπει κανένα σε διαδικασίες ανασύνταξης, θα πρέπει να κάνει πολιτικές και τακτικές τομές σε σχέση με την πορεία που είχε μέχρι τώρα το μέρα με το που ανατόπισε. Η Ανταρσία. Μικρή άνοδος. Για την οποία πανηγυρίζουν οι σύντροφοι. Σε ποιο έδαφος είναι η μικρή άνοδος? Σε ποιο έδαφος? Στο έδαφος μιας εκλογικής παραθμής. Για να είμαστε ειλικρινείς, άνθρωποι που αναφέρονται στο Μαξιμό, όταν μιλάνε για εκλογική τακτική, όταν αυτή η τακτική έχει κατ' επανάληψη το αποτέλεσμα της τάξης των 20.000 ψήφων, πρέπει να παραδεχθούν ότι δεν είναι τακτική. Και είναι ένας περίεργη υποταγή στον κοινοβουλευτισμό. Δηλαδή, δύο οργανώσεις που δεν μπορούν να βαδίσουν μαζί ούτε για την Παλαιστίνη, κατεβαίνουν μαζί σε εκλογές, πάγια. Και αν είναι 500 ψήφοι πάνω είναι ικανοποιητικός απολογισμός, αν είναι 500 ψήφοι κάτω είναι αρνητικός. Δεν πάει έτσι. Και άρα σε αυτό το έδαφος νομίζω ότι είναι ένα τέλος εποχής, να το πω έτσι, για να μην ψάχνω τώρα να βρω διπλωματική πλεύση. Είναι η μοναδική που έσπασε το όριο εκλογιμότητας. Το ότι η ζωή κάνει φασαρία στις γυναικοκτονίες, στα τέμπη, σε διάφορα ζητήματα, πληρώνει. Αλλά πληρώνει προσωρινά. Ο βασικός αυτοπροσδιορισμός που κάνει η ζωή, ούτε αριστερά ούτε δεξιά, δεν υπάρχει πολιτικά ως όρος. Και από αυτή την άποψη, οι αναφορές που έχουν αρχίσει να γίνονται στη ζωή από τον Κασελάκη προδρομικά και θα δούμε και από ποιους άλλους, είναι προαναγγελία του προβλήματος που θα έχει να αντιμετωπίσει. Επόμενη μέρα, και με αυτό κλείνω γιατί μίλησα πολύ, θα αντιμετωπίσουμε σκλήρεση της πολιτικής του Μητσοτάκη. Μεγαλύτερες προκλήσεις. Αναφέρθηκα στο ασφαλιστικό, είναι ένα μόνο παράδειγμα. Ξαφνικά προχτές, ξεκούδουνα τελείως, προέκυψε ζήτημα να πάρουμε άλλα 15 F-35. Άλλη μια μοίρα. 15 F-35 είναι ο προϋπολογισμός του Εθνικού Συστήματος Υγείας, δεν ξέρω για πόσα χρόνια. Απέναντι σε αυτή τη σκλήρυνση της πολιτικής, όλη η έμφαση από τα κάτω θα χρειαστεί μια σχεδιασμένη παρέμβαση στο από τα κάτω. Με σοβαρότητα, συστηματικότητα και συνέπεια. Αυτό θα πρέπει να συνδέεται με πολιτική συζήτηση πάνω στα θέματα που μας έχουν αφενός ενοποιήσει, αφετέρου διχάσει. Και τα δύο θέλουν συζήτηση. Και τα δύο θέλουν συζήτηση όχι σαν ανάγκες του καθενός από εμάς. Σαν ανάγκες ενός ευρύτερου κόσμου έξω. Και την ευθύνη αυτής της συζήτησης νομίζω ότι κάποιοι πρέπει να τη σηκώσουν. Οι ευκαιρίες για τη ριζοσπαστική αριστερά μέσα σε μια τόσο ευσταθή γενική κατάσταση, η γνώμη μου είναι ότι θα υπάρξουν. Αλλά με προϋποθέσεις. Με προϋποθέσεις ριζοσπαστικής, μαζικής, ενωτικής, πολιτικής γραμμής και τακτικής. Όλο το σύνολο που περιέγραψα, δεν υπάρχει καμία περίπτωση, εννοώ το 20% της αριστεράς, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να κινηθεί ενία. Οι πολιτικές αποκλίσεις είναι πολύ σημαντικές. Μέσα σε αυτό και διεκδικώντας μεγάλο πράγμα, θα πρέπει να κινηθεί ένα υποσύνολο που από την πράξη και από τις συζητήσεις έχει δείξει ότι μπορεί να συμφωνήσει. Κατά τη γνώμη μου, στην περίοδο που έρχεται, θα χρειαστεί συστηματική μάχη, κλείνω με το σημείο που άρχισα, ενάντια στο συνταγισμό και τον πολιτικό διαλυτισμό. Αυτή η μάχη θα βγάλει τα όποια αποτελέσματα. Δεν θα βγουν αποτελέσματα από μια ευνίδια συνάντηση κορυφών μεταξύ μας, κορυφών σε εισαγωγικά, εντάξει, η οποία δεν έχει υπάρξει ως τα τώρα και δεν πρόκειται να υπάρξει. Αλλά πρέπει να συστηματοποιήσουμε, κατά τη γνώμη μας, αυτό το πράγμα, αρχίζοντας από το αντιρατσιστικό και συνεχίζοντας
με μεγαλύτερη ταχύτητα από το φθινόπωρο. Συγγνώμη που μακριγώσει.